Και τώρα ρε Θωμά μου, τι κάνεις τώρα? Τι να κάνει? Κάτσε ρε πακαλά από και πού και ψάχνει. Δόξα στον Θεό, παιδιά, δόξα στον Θεό. Ρε Θωμά, δεν με παίρνεις μαζί σου. Πού? Τι ρε φίλε. Τι να σε κάνω? Να με πετάξεις την θάλασσα με πάντα αυτά. Εγχείρηση τι κάνει? Εγχείρηση, τι εγχείρηση? Να εδώ, ξέρω πώς το λένε αυτοί οι γιατροί. Κάτι της γάλα. Παιδιά, εγχείρηση είναι. Κάτι θα σου βγάλουνε. Έχει ακουστεί ποτέ εγχείρηση και κάτι θα σου βάλουνε. Να το δούμε εγχείρηση, για να μην είμαστε και πλέον. Να βρω πάρε αυτό και θα μας δώσεις 10.000. Και για 15 μέρες δηλαδή. Να ξέρεις τι μούτρο είναι. Μούτρο, Άλμα. Καλά, αυτός τώρα δα. Έβγαλε μια ματσάρα, παιδιά. Να, σαν τούβλο διπλωμένο στα δύο. Και να βλέπεις με τι ευκολία έδωσε 10.000. Τσαφ, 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 τσαφ. Δες και μίλες καλά από τις σκότες. Και το μάτσο, και του χλώμιασε καθόλου. Του βρίσκει τους ανθρώπους την ανάγκη και τους πατάει στο λαιμό. Τους πατάει στο λαιμό με την αρβίλα. Τέλος πάντων, Έλλη μου, εδώ βλέπεις σαν κοινωνά λάθος σήμερα και εμείς απόψε χάσαμε τα μαλλιά της κεφαλής μας. Ναι, Χριστί μου, τα μαλλιά της δικής σας κεφαλής. Δικά σας είναι και χάστα. Όχι όμως να χάσετε τα μαλλιά της δικής μου κεφαλής. Ορέστη! Μας κλέψανε! Μας κλέψανε! Καλέ, τι σας κλέψανε? Τα μπιζού μου, ολόκληρη την μπιζουκέρα μου. Και δηλαδή το δαχτυλίδι μου στην πισουκέρα σου το Πού είχε. είσαι, ρε Χριστί μου, να το έχω στο ψυγείο. Θα πάω να φωνάξω έναν πόρισμα. Το νου σας μη σας φύγει. Κύριε πόρισμα! Τι κλουμπί, θέλω να μου πείτε αμέσως ποιος σας τρέχει. Αυτό κύριε πόρισμα, θα το βρείτε εσείς. Εγώ. Μην τα θέλετε να κάσεις, παιδιά. Μην τα θέλετε να κάσεις. Εγώ να τον υγρώ, εγώ να τον εισελάβω. Ένα μονόπετρο. Ορίστε. Ένα μονόπετρο. Μονόπετρο. Αμπά, εγώ αυτό δεν το δέχομαι. Δεν το δέχεται πια. Εγώ κορίτσι, του δέχεσαι. Όχι. Ορίστε, του λέει καθαρά. Δεν το δέχεται. Δεν ψαχνόμαστε όλοι μας. Όλοι μας. Όλοι μας θα ψαχνούμε εμείς, εσείς, να δούμε τη γειτονιά. Πού ξέρεις, εσύ κανιά αρβίλα. Κύριε Ρεζιέτη, κυρά μου. Εσένα. Εσένα. Σιγά τα σιγά. Τώρα κύριε πόρισμα, με συγχωρείτε. Αλλά δεν είναι πόρισμα, πρώτη φορά παίρνω. Πούτου. Έλα του πεις. Εσύ το 18 το ορίστε. Εσύ το 18 Ναι, 16-32. Όχι. Μα όλοι μαζί. Μην μου το κάνει. Όχι και βέβαια, πού σου και εσύ εδώ. Θέλω να στο να σου πεις. Γιατί δείχτηκε. Σιγά! Πάει να καταδείξαμε το μέσα. Δεν σε ξέρω, δεν ξέρεις πώς θα το υποθέσεις. Λέγε, όπως τα κατάλαβες, λέγε τώρα, λέγε. Να στο πω όλα κύριε Κωστή. Όλα, δύο. Άκουσα όμως τα πίσω, σιγά και τα κάνω, έτσι κύριε. Τη λεψιά που έκανες. Εγώ, Παναγώ. Να μας πεις που τα έχεις αποκλεισμένα τα κλεψιμένα. Εγώ, Παναγώ. Αν έξερε και παλιά, κύριε Παστινόμη, ήμουνα στην Τουρκία και μου έχει μείνει αυτό. Καταλάβατε, κύριε Παστινόμη. Τόσο. Σε ευχαριστώ. Μόνο εσύ με υποστήριξες. Δεν μ' αρέσει, κορίτσι. Εγώ τι κοιτάμε για την υπηρεσία. Πώς είναι για εκείνο το ψαχρωματάκι. Εσείς γιατί κλαίτε, μαντάμ, γιατί κλαίτε, γιατί χάσατε την παγετιάρα σας. Είσαι κανονικός. Θα το ξανακάεις. Πιπινώνει και τα παιδάκια σου. Ναι. Τι είναι, ρε, κύριε Παστινόμη. Έλα, προχώρα. Άστε, κύριε Παστινόμη, και ξέρω εγώ τι κάνω. Έλα, ρε, προχώρα. Άσε με, κύριε Παστινόμη. Ξέρετε τι ξύλο θα είναι αυτός. Δεν ξέρετε τι ξύλο.